βάλαμε και σύρτη. Ποιος είναι πάλι? Εγώ καλέ, έχει κολλήσει κατόπον. Όχι, εσμάκι έχω βάλει! Ένα σύρτη. Πρέπει να τη γρασάρουμε την πόρτα, Γεράσιμε, έλα μην καθυστερείς. Η εταιρεία ανοίγει κανονικά σήμερα. Να δω πώς θα βγούμε από αυτή την κρίση. Να τρώτε και το κεφάλι. Το πιο νόστιμο αφήνετε. Σου πουλάω 100 κιλά. Τι? 100 κιλά φρεσκότατες γαρίδες από τα Αντικήθυρα. Όχι, ευχαριστώ. Γιατί μωρέ, εσείς έχετε λεφτά. Θα τους προσφέρεις στην εκκλησία όπως δίνετε το αντίδωρο. Σούπερ. Μένιο, τι είναι αυτά? Και τι αγάπη μου, ξέρεις πώς πάει η γαρίδα με αυτό το κρασάκι που δίνουν στη Θεία Μετάληψη. Ουρές θα γίνουν, θα τραλαθεί ο κόσμος. Βέβαια θα γεμίσει η εκκλησία, θα την κάνουν τα παγκάρια. Μα τι λες τώρα, τέκνο μου? Ποιοτικά, σοβαρά. Ξέρεις αγόρι μου ότι αυτή η γαρίδα έχει ψαρευτεί 600 μίλια νοτιοδυτικά των Αντικηθύρων και με πανσέλινο.